Πάμε τώρα. Ο Κουλιεράκης το έχει φλερδάρει τον γκολ. Για να δούμε, εκτελείται το κόρνερ, κεφάλαια, δεύτερη Κουλιεράκης. Έχει χώρο ακόμα και για σούτ, θα το δοκιμάσει. Κοντράρει μπάλα. Έχει την μπάλα στο δεξί. Θέλει στήριγμα, αφήνει την μπάλα για τον Τάισον. Τάισον τη ένταση, δεν θα το κάνει. Η κεφαλιά! Εκτελεί ο Ντεσπότοφ. Περνάει από τις μπάλα και κρατάει την αλήθεια. ΠΑΟΚ Δυναμό 4-1. Στείλει στα 4 τους Κροάτες ο δικέφαλος και πλέον έχει ξανά προβάδισμα πρόκρισης για τους 8 της Ευρώπης. Τώρα ο Ζίβκοβιτς, Λασάνικο, έτρεχε!